νηπιαγωγείο ειδικής εκπαίδευσης στην Ευκαρπία. Είναι το δεύτερη κίνηση της World Ventures με το World Ventures Foundation στην Ελλάδα. Σήμερα υπάρχει στη Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Είμαστε εδώ όλα τα μέλη να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας σε αυτούς που το έχουν ανάγκη και κάνουμε το Make a Living Giving. Μας είπαν ok για το δέντρο. Καλησπέρα, Πάνη Μαλτρίνα ονομάζομαι, 23 καταπληκτική ιδέα και επειδή η World Ventures προσφέρει πάρα πολλά, ένα από αυτά είναι και η ολοκλήρωση και γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, στο 5ο ειδικό σχολείο για να το φτιάξουμε και εδώ πίσω που βλέπετε πανέμορφες ζωγραφιές θα έπρεπε να είστε. This has been amazing, it's been fun, serving, painting, doing everything that we can to make this a better place for the children here in the Desmos charity. It's been amazing. We're here from the UK, from Birmingham. Beautiful. Thessaloniki, Greece, we love you. Thank you, World Ventures Foundation. Καλημέρα, είμαστε εδώ στο 5ο Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Ευκαρπίας. Ήρθαμε εδώ για να αλλάξουμε το χώρο, όπως δηλαδή θα έρθουν τα παιδιά στο σχολείο να βρουν ένα πανέμορφο περιβάλλον. Καλησπέρα, βρισκόμαστε στο 5ο Ειδικό Δημοτικό Σχολείο στην Ευκαρπία. Ήρθαμε σήμερα εδώ πέρα για να προσφέρουμε θελοντικά την εργασία μας. Όλη η ομάδα σαν ομάδα το λατρέψαμε πραγματικά. Είμαστε full ενέργεια και full διάθεση και full όρεξη όπως μπορείτε να δείτε εσείς.